Τώρα σε μια άλλη φρικτή είδηση, ένα ηλικιωμένο σκότωσε τη γυναίκα του και μετά αυτοκτόνησε. Πράγματι. Και μάλιστα, πρώτα πήρε τηλέφωνο τα παιδιά του για να πει ότι είμαστε άρρωστοι και θα πεθάνουμε. Αυτά τα λόγια τους είπε και λίγα δευτερόλεπτα μετά σκότωσε τη γυναίκα του και αυτοκτόνησε ο ίδιος, έτσι ώστε να μην υποστούν άλλο τη φρίκη του πόνου που είχαν προφανώς και οι δύο άνθρωποι από κάποια νόσο. Και την εγκατάλειψη της πολιτείας. Εκεί πήγαινε αυτό. Πού είναι η πολιτεία? Βλέπετε ο ηλικιωμένος άνθρωπος μόνος με τη γυναίκα του, δύο ηλικιωμένοι, να μην μπορούν να ζήσουν από ό,τι φαίνεται. Και να βρουν λύση στο ιατρικό τους πρόβλημα για να τους οδηγήσει κάτι τέτοιο. Τι? Στη δολοφονία, παύλα αυτοκτονία. Μιλάμε για ασύλλητη οικογενειακή τραγωδία. Κύριε Τσίπρα, πώς κοιμόσαστε το βράδυ? Και κύριε Πολάκη. Κύριε Υπουργοί, κύριε βουλευτάδες, που δεν είστε βουλευτάδες, βολευτάδες είσαστε, που βολεύετε την πάρτη σας και τον εαυτό σας και μόνο. Ο κόσμος πρέπει να ξεσηκωθεί. Και κοιτάξτε, σκότωσε τη γυναίκα του και αμέσως μετά αυτοκτόνησε. Συνέχισε, παρακαλώ. Αυτό δεν έχω να πω τίποτα. Άλλο η υπόθεση. Απλά δεν άντεξε άλλο. Ναι, ναι, το ηλικιωμένο ζευγάρι, αυτό λένε και οι αρχές, ότι αντιμετώπιζε πάρα πολύ σοβαρά προβλήματα υγείας και δεν μιλάμε για ψυχολογικά. Μην μπερδευόμαστε εδώ. Έτσι, έτσι. Μιλάμε για άλλου είδους ασθένειες. Θα μπορούσε να είναι μια λευκαιμία, ένας καρκίνος, κάτι ανάλογο. Οι άνθρωποι δεν άντεξαν. Φαίνεται δεν βρήκανε πουθενά το δίκιο τους ή τουλάχιστον την ανάλογη προστασία που χρειάζονταν ως ασθενείς. Το αποτέλεσμα, να δώσουν ένα τέλος στη ζωή τους γιατί δεν άντεχαν άλλο αυτό τον πόνο. Εδώ λοιπόν τίθεται ένα ερώτημα και εξετάζουν οι αρχές να δούνε αν και η σύζυγος ήθελε να αυτοκτονήσει. Ναι, ναι. Αν η σύζυγος ήθελε να αυτοκτονήσει, ναι, και δεν μπόρεσε γιατί δολοφόνησε ο σύζυγος και μετά αυτοκτόνησε, ή ήταν η εγκληματική πράξη αυτή του σύζυγου που μετά έβαλε τέλος και ο ίδιος στη ζωή του. Συγκλονίζει αυτή η ιστορία. Είναι συγκλονιστική. Η κυρία Βασιλοπούλου, δεν ξέρω αν έχετε ξανακούσει παρόμοια ιστορία. Έχω ακούσει ιστορία που, και όπως έχουμε ακούσει και όλοι, που στα πλαίσια αντεγκλήσεων μεταξύ συζύγων υπάρχει τέτοιο περιστατικό που σκοτώνει ο σύζυγος τη σύζυγο ή ο πατέρας το παιδί, η μητέρα το παιδί και μετά αυτοκτονεί. Υπάρχουν τέτοια επεισόδια, γεγονότα που έχουν παρουσιαστεί και έχουν αντιμετωπιστεί. Για το λόγο όμως. Όμως, για το λόγο αυτό, πραγματικά είναι η πρώτη φορά που ακούω κάτι αντίστοιχο. Εδώ βλέπουμε υλικό και φωτογραφίες είναι έξω από το σημείο, ναι, στο οποίο βρέθηκε νεκρό το ηλικιωμένο ζευγάρι. Σκεφτείτε ότι τηλεφώνησε ο ίδιος στην αστυνομία και στα παιδιά του και είπε θα προχωρήσω σε αυτό το, σε αυτή την πράξη, δεν μπορείτε να μας σταματήσετε. Δεν προλαβαίνατε. Και δευτερόλεπτα αργότερα έγινε το μοιραίο. Όπως καταλαβαίνετε, στο εξωτερικό για τέτοιες περιπτώσεις έχουν βρει τη λύση. Για παράδειγμα, όταν κάποιος πονάει πάρα πολύ, έχει το δικαίωμα. Τώρα δεν ξέρουμε γιατί άλλα έχουν συμβεί. Το θέμα είναι, υπήρχαν. Κοιτάξτε, πρέπει να υπάρχει προβλήματα και άλλα. Κάτι θα υπήρχε, είναι λογικό. Να μείνει όμως και να πούμε μέσα από την εκπομπή, ναι, ότι αυτό το οποίο, σε αυτό το οποίο θα πρέπει να εστιάσουμε είναι ότι ο κάθε άνθρωπος δικαιούται έναν αξιοπρεπή θάνατο. Και πρέπει να έχει αξιοπρέπεια ακόμα και στην νοσηλεία του, ακόμα και στο πρόβλημα της υγείας του. Πολύ είναι πολύ σημαντικός αυτός ο παράγοντας. Όλοι είμαστε υγιείς, όλοι θέλουμε να είμαστε υγιείς, όλοι κάποιοι δεν είμαστε υγιείς. Σε αυτή λοιπόν την τελευταία περίπτωση οφείλει η πολιτεία να θωρακίσει το σύστημα, να προστατεύσει τους ανθρώπους και να έχουν μια αξιοπρεπή νοσηλεία. Και αν καταλήξουν ένα αξιοπρεπή τέλος της ζωής τους. Έτσι, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αν ήταν κοντά η πολιτεία, έτσι, θα είχε καταλάβει τις προθέσεις τους. Θα είχε καταλάβει ότι δεν θα είχαν φτάσει οι άνθρωποι σε αυτό το σημείο. Και αν δεν θέλετε, όχι και οι δύο, μπορεί όντως η γυναίκα να μην ήταν ενημερωμένη για τις πράξεις του συζύγου της. Αλλά σίγουρα ο άνθρωπος αυτός, αν είχε κοντά του ένα ψυχολόγο, αν είχε κοντά του κάποιον από το σύστημα πρόνοιας που θα έπρεπε να υπήρχε. Δυστυχώς οι πολίτες είναι εγκατελειμμένοι, η τρίτη ηλικία είναι εγκατελειμμένη. Τι κάνουν οι δημοτικοί φορείς, τι κάνουν οι τοπικοί άρχοντες, τι κάνει η πολιτεία. Αδιαφορεί. Αγκαλιάστε την τρίτη ηλικία. Αγκαλιάστε τους μεγάλους ανθρώπους οι οποίοι έδωσαν αίμα στην κυριολεξία και υδρότα για να μας μεγαλώσουν. Ακόμα δίνουν. Και δίνουν ακόμα. Ποιος ταΐζει τα ανεργά παιδιά μας? Και η κυβέρνηση τι κάνει? Να τους κόβει τις συντάξεις, να τους έχει με συντάξεις πείνας και να μην μπορούν να πληρώσουν ούτε τα φάρμακά τους. Και να πάμε στα δικαστήρια για να πω δείξεις αυτονόητο. Μένουμε εδώ. Πάμε τώρα, παρακαλώ. Πάμε στη Σταυρούλα Λούρου, κυρία Κλάδη. Πάμε, παρακαλώ.